Αρχιμίδης υπήρξε ένας από τους μεγαλύτερους επιστήμονες και μηχανικούς της αρχαιότητας. Όταν επισκέφθηκε την Αίγυπτο, προκειμένου να βοηθήσει τους χωρικούς να αντλήσουν νερό από τον Νείλο, ανακάλυψε τον ατέρμονα κοχλία. Επρόκειτο για έναν ξύλινο άξονα με εύκαμπτα κλαδιά, ο οποίος εφάρμοζε στο εσωτερικό ενός σωλήνα. Η μηχανή τοποθετήθηκε με κλίση 30 μοιρών στον ποταμό, όπου με την περιστροφή του κοχλία το νερό ανέβαινε και έρεε από το στόμιο του σωλήνα. Σύντομα, η χρήση του ατέρμονα κοχλία απλώθηκε σε ολόκληρο τον κόσμο και εφαρμόζεται μέχρι σήμερα. Η συγκεκριμένη εφεύρεση του Αρχιμίδη στάθηκε και για μας η βασική πηγή έμπνευσης για το νέο μας μοντ ατέρμον. Προέκυψε από την αναζήτησή μας για κάτι ιδιαίτερο, όπως θεωρούμε ότι είναι η κάθε μας κατασκευή, αποφεύγοντας την παγίδα των ημερών να κατασκευάσουμε ένα προϊόν απλώς τροποποιώντας τους συνηθισμένους μηχανισμούς και τις ήδη υπάρχουσες μορφές. Βασικός μας στόχος ήταν η δημιουργία μιας διακριτικής μπαταριοθήκης, η οποία θα έχει τη δυνατότητα να λειτουργεί εύκολα με όλες σχεδόν τις μπαταρίες των μόντ που κυκλοφορούν στο εμπόριο, καθώς και με κάθε τύπου ατμοποιητή, χωρίς τις απαραίτητες βαρετές ρυθμίσεις ή την προσθήκη σλίβς και λατηρίων. Θέλαμε το μόντ αυτό να έχει κουμπί στο πάνω μέρος, το οποίο δεν θα απαιτούσε συχνό και δύσκολο καθαρισμό από τον χρήστη. Επιπλέον, δώσαμε μεγάλη προσοχή στο σχεδιασμό και στην επιλογή των υλικών και ιδιαίτερη έμφαση στην ακρίβεια της υλοποίησής του, καθώς οι επιτρεπόμενες αποκλίσεις ήταν σχεδόν μηδενικές και αναγκαία ερμονική συνεργασία των διαφόρων υποσυστημάτων του. Το αποτέλεσμα της συλλογικής αυτής προσπάθειας είναι ένα μοντ κατασκευασμένο από ονοξίδωτο ατσάλι, ενώ σχεδιαστικά κρατήσαμε το γνωστό μας διακριτικό και απέριτο μοτίβο, εστιάζοντας κυρίως την προσοχή μας στον πολύ ενδιαφέρον εσωτερικό του κόσμο. Φίλοι μου, γεια σας! Σήμερα, όπως θα είδατε από την εισαγωγή του βίντεο, θα μιλήσουμε για αυτό που περιμέναμε εδώ και πολύ καιρό, οι φαν του μηχανικού μου mod, τον ατέρμον. Πάμε να το δούμε από κοντά και τα ξαναλέμε. Εδώ είμαστε πάλι. Αυτός εδώ είναι το μηχανικό mod ατέρμον. Έχει και το λογότυπό του στο πάνω μέρος, όπως βλέπεις. Λοιπόν, πώς έρχεται τώρα? Εγώ απλά το έχω βγάλει. Λοιπόν, έχετε σε αυτό το υπέροχο κουτάκι μέσα σε μια ωραία θήκη, το οποίο περιλαμβάνει ανταλλακτικά οριγκάκια και ένα λατήριο για το κουμπί, έτσι, και για το πάνω μέρος. Γενικά έχει μία vape safe ασφάλεια, το οποίο μπαίνει στο κάτω μέρος της μπαταρίας και έχει, για να μην είναι, για κάποιο βραχικύκλωμα που αν γίνει, να το κόψει η ασφάλεια αυτή εδώ, το οποίο είναι μέχρι 7 αμπέρ, έτσι το λέει κιόλας, 7 αμπέρ. Η καρτούλα με το λογότυπο που γράφει Ατέρμον by Atmistic, και εδώ γράφουμε το serial number. Και αυτή η υπέροχη θήκη είναι από σκληρό, είναι σκληρή, είναι από δέρμα, έτσι, χωράει άνετα
το μηχανικό το μοντάκι μέσα και κάτσε να το δείξουμε κιόλας. Ορίστε. Και δεν έχεις φόβο για γρατζουνιές και γενικά για φθορές. Και να πέσει κάτω δεν παθαίνει τίποτα. Έτσι, πολύ ωραία θήκη. Τώρα για να βγει, αυτό το κάνεις. Ορίστε. Αυτό. Κάτσε να βάλω τον ατμοποιητή. Λοιπόν, έρχεται σαν βασική έκδοση με 18x50. Υπάρχουν δύο εκδόσεις. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω την 23 χιλιοστά και υπάρχει και 22. Αν θέλετε μπορείτε να αγοράσετε σαν έξτρα το σωλήνα 18350. Έτσι. Κάτσε να τα βγάλουμε να το δείτε. Πολύ ωραία και αυτό για αυτούς που τους αρέσουν τα μικρά. Όμορφο, έτσι. 18350 και εάν θέλετε να βάλετε 18500 αγοράζετε και αυτό το δαχτυλιδάκι, το οποίο μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε ή 18350 με kick ή 18500. Έτσι. Ή μπορείτε να το βάλετε τη 18650 και να βάλετε kick. Λοιπόν, όλα τα κομμάτια είναι από 304L ατσάλι. Έτσι. Ορίστε. Και έτσι είναι αν βάλετε και το kick. Λοιπόν, αυτό μισό λεπτό να τα πούμε ένα-ένα. Λοιπόν, όπως είπαμε, αποτελείται, είναι από 304L ατσάλι. Ο πάνω ο πόλος είναι επιρροδιωμένος, δηλαδή είναι 4 φορές σκληρότερο από το χρυσό, έτσι καθαρός χαλκός, ώστε όταν θα βάζουμε και βιδώνουμε τους ατμοποιητές μας να μην παθαίνει καμία φθορά ο πόλος. Τώρα το κάτω μέρος του πόλου και αυτό είναι από καθαρό χαλκό, με τη μόνη διαφορά ότι έχει περαστεί επίχρυσο για καλύτερη αγωγημότητα. Έχει ρυθμιστεί αέρα, 3 τρύπες αέρα. Κάτσε να το βγάλω να το δείτε. Έτσι, 1, 2, 3, ώστε αν έχετε κάποιον ατμοποιητή που η εισαγωγή αέρα του είναι από κάτω, μια χαρά. Έχει collector tank, περίπου κρατάει μισό ml υγρό και με ένα απλό φύσιμα και ένα πανάκι καθαρίζει. Τώρα το κάτω κουμπί, το κάτω μέρος είναι και αυτό εξ ολοκλήρου επιχρυσωμένο για καλύτερη αγωγημότητα και αυτός, και μέσα εδώ έχει ένα ρολεμάν το οποίο κάνει τη δουλειά που έκανε το ελαττήριο συσσαγωγικά. Τι κάνει, μόλις βάζουμε όποια μπαταρία και να βάλουμε και συντοχρόνως με τον πόλο, τον πάνω, την ώρα που μπαίνει και το γυρίσουμε αριστερά, ανεβάζει την μπαταρία. Έχουμε βάλει βέβαια πρώτα τον ατμοποιητή, το οποίο θα σας το δείξω και εγώ μετά πώς το συναμολογούμε. Έτσι, και κρατάει σταθερά την μπαταρία. Αυτό ήταν. Πολύ απλό. Τώρα, για το θέμα του καθαρισμού. Προσέξτε μόνο, εδώ επειδή έχει ρολεμάν, μην το βρέξετε. Δεν χρειάζεται παρατέρω καθαρισμό, εκτός από παίρνετε ένα μαλακό πανάκι, π.χ.
και κάνετε αυτή την κίνηση. Ούτε ινόπνευμα, ούτε νερά, ούτε τίποτα. Και είναι έτοιμο. Το ίδιο βέβαια πρέπει να προσέξετε και για τον πάνω τον μπόλο, έτσι. Αυτό το πράγμα. Με ένα πανάκι καθαρίζουμε την επαφή. Τώρα θα σας δείξω πως βγαίνει και το κουμπάκι, οπότε μπορείτε να το καθαρίσετε και το κουμπί και τον μπόλο. Και πάμε να σας το δείξω. Λοιπόν, πολύ απλό, ξεβιδώνουμε το κουμπί. Αμέσως μετά έχει ένα δαχτυλίδι, το οποίο με το χέρι μας αριστερόστροφα ξεβιδώνει. Βγάζουμε το δαχτυλίδι και με μία στροφή 2 βιδώνουμε το κουμπάκι και το τραβάμε προς τα έξω. Αυτό ήταν. Αυτό εδώ είναι το κουμπάκι, το οποίο ακόμα και το κουμπί, έτσι, είναι εξ ολοκλήρου καθαρός επιχρυσωμένος χαλκός, και αυτό για αυτό το λόγο, για να κάνει και ακόμα και το κουμπί να μην έχει απώλειες, να μην υπάρχουν απώλειες. Εδώ όπως βλέπετε έχει και ένα οριγκάκι, έτσι, για το θέμα των υγρών, επειδή έχει το collector tank που μαζεύει τα υγρά, να μην μας χαλάσει το κουμπάκι, μαζέψει βρώμα, στο πούμε. Λοιπόν, τώρα τραβάμε το πόλο, έτσι, να το. Όπως σας είπα, το πάνω μέρος είναι επιροδιωμένο, ενώ το κάτω μέρος είναι και αυτό, απλά έχει περαστεί με επιχρύσο για καλύτερη αγωγημότητα με την μπαταρία. Αυτά είναι. Τώρα, πώς θα το ξαναβάζουμε στις θέσεις τους. Περνάμε τον μπόλο, το κουμπί, ξεβιδώνουμε το καπάκι, το εξωτερικό κουμπί, και βιδώνουμε το δαχτυλίδι. Τόσο απλό. Βέβαια αυτό, εντάξει, δεν χρειάζεται να το κάνετε και κάθε φορά, και θα σας πω το λόγο. Για π.χ. ακόμα και αυτό έχουν σκεφτεί τα παιδιά. Για μένα π.χ. και κάποιον άλλον που βαριέται να κάθεται τώρα να κάνει αυτή τη διαδικασία, να καθαρίζει τη βρώμα. Λοιπόν, βιδώνει και είναι έτοιμο. Τι κάνεις? Βαριέσαι τώρα να το λύσεις το κουμπί για να τραβήξεις τον μπόλο και να το καθαρίσεις. Τι κάνεις? Το πιάνεις στην άκρη και το γυρίζεις μια στροφή, ώστε να φύγει η βρώμα που έχει πιάσει και να κάνει ακόμα καλύτερα αγωγημότητα πάλι το κουμπί. Αυτό ήταν. Βάζεις την μπαταρία σου, έτσι. Πριν βάλεις το πάνω καπάκι, βιδώνεις τον οποιοδήποτε ατμοποιητή θέλετε εσείς, χωρίς καμία ρύθμιση. Βάζεις το βιδώνεις στο σωλήνα και βέβαια η κίνηση η απλή. Αριστερόστροφα, ανεβαίνει ο πόλος. Αυτό ήταν. Έσφιξε. Τέλος. Τώρα δεν έχει κλείδωμα. Το κλείδωμά του ποιο είναι? Για το κουμπί μιλάμε πάντα, έτσι. Κάνεις μία τάκ. Τέλος. Αυτό ήτανε. Όλες οι λειτουργίες του. Πολύ ωραία κατασκευή. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα, ας το πούμε, για τις απώλειες. Εντάξει. Όπως είδατε, πήγα να την πάθω τώρα. Αλλά εντάξει. Πάντα βάζουμε πρώτα τον ατμοποιητή και μετά σφίγγουμε την μπαταρία. Έτσι.
Λοιπόν, 4,18. Έτσι. Τώρα, λοιπόν, καταρχάς, ο ατμοποιητής μου είναι 0,6 ohm με 0,32 σύρμα. Όχι, συγγνώμη, 35. $3,9. Καταλάβατε την απώλεια? Τίποτα. 3,9 με 0,6 αντίσταση, 4,17. $3,85. Τίποτα παιδιά, τίποτα. Πολύ καλό. Κάτσε να βάλουμε και έναν άλλον ατμοποιητή με 1,5 ohm αντίσταση. Λοιπόν, Diver version 1 με το Grail, 1,5 ohm αντίσταση. Πριν είχαμε με 0,6 ohm 35 σύρμα, απώλεια 0,29 με φορτωμένη μπαταρία, έτσι. Το είδατε αυτό? Απίστευτο. 4,17 με 20 σύρμα, 1,5 ohm. Δεν νομίζω να μην το καταλαβαίνετε τι σας λέω, έτσι. Πολύ καλά ρεύματα. Πάρα πολύ καλά ρεύματα. Έτσι νομίζω. Εσείς τι λέτε? Θα το διαπιστώσετε βέβαια και μόνοι σας. Δεν είναι μόνο δηλαδή από τη μέτρηση. Έτσι. Τώρα φανταστείτε απώλεια 0,12, 0,11. Τίποτα. Και όπως βλέπετε με 1,5 ohm αντίσταση. Πάρα πολύ καλό. Μπράβο στα παιδιά. Έχουν καταφέρει και έχουν εξαλείψει όλες τις απώλειες. Λοιπόν, τώρα να μην ξεχάσω, γιατί και εγώ την παθαίνω καμιά φορά. Θέλετε να τον ξεβιδώσετε τον ατμοποιητή. Για να μην χαλάσετε τον πόλο, πρώτα ξεβιδώνουμε λίγο να χαλαρώσει και μετά ξεβιδώνεις τον ατμοποιητή σου. Έτσι. Κάτι άλλο που ξέχασα για τους φαν τον Eviva ή όσοι τέλος πάντων έχουν τον Eviva. Τα παιδιά έχουν σκεφτεί και έχουν βγάλει αυτό το υπέροχο δαχτυλιδάκι, το οποίο θα σας το δείξω αμέσως. Βγάζεις το δαχτυλίδι που έχει ήδη πάνω, βγάζεις το δαχτυλίδι του Eviva και βάζεις αυτό το δαχτυλιδάκι και γίνεται υβιδρικό. Έτσι. Κάτσε να το ρυθμίσουμε. Να το. Και το σφίγγουμε. Και είναι αυτό εδώ. Πολύ όμορφο. Όπως σας είπα, τα παιδιά τα έχουν σκεφτεί όλα. Και μπράβο τους. Απώλειες μηδαμινές. Το μόνο που δεν δοκίμασα και θέλω να το δοκιμάσω και μαζί σας, ευκαιρία είναι, μιας και το δοκιμάζουμε, για να δείτε ότι ακόμα και με αυτό εδώ απώλειες δεν υπάρχουν. Και το βλέπουμε τώρα κιόλας. Βέβαια καταλάβατε, έτσι. Αυτό πάει κάτω και το είναι το πάνω μέρος. Έχει μαγνήτη. Αυτό ξέχασα να το πω. Και το είπα και ανάποδα κιόλας. Καλό αυτό.
Πού είναι? Το βλέπετε? 4-17, 4-18. Απώλειες 0. Απλά προσέξτε αυτό εδώ, επειδή λίγο μην ξεχαστείτε και σας ξεβιδώνει έτσι όπως το πιάνετε. Πολύ καλό. Όπως βλέπετε δουλεύει και με την ασφάλεια. Απώλειες δεν έχει και με την ασφάλεια. Μηδαμινές. Αυτό ήταν, παιδιά. Πάρα πολύ ωραία κατασκευή. Εμένα προσωπικά μου άρεσε πάρα πολύ. Και μας επιφυλάσσουν και άλλες εκπλήξεις. Αργότερα θα βγάλουν, να ξέρετε, και DNA. Θα γίνει και ηλεκτρονικό, θα μπορεί να γίνει δηλαδή. Οπότε θα εφαρμόζει πάνω στον ατέρμονα και θα δουλεύει και ηλεκτρονικό. Λοιπόν, τα αφήνω εδώ και πάμε για κλείσιμο. Να είμαστε πάλι εδώ. Αυτός εδώ ήταν ο ατέρμον. Ένα μεγάλο μπράβο στην ομάδα του Admistic. Μπορεί να αργήσανε, αλλά ακόμα για την κάθε λεπτομέρεια, για να μην υπάρχει απώλεια σε αυτό το μηχανικό mod, το σκεφτήκανε. Είδατε ότι υποφορτίο στην ουσία έχει μηδαμινές απώλειες. Όπως είπα και προηγουμένως, θα πρέπει να προσέξετε πάρα πολύ τον καθαρισμό του. Δεν χρειάζεται δηλαδή να βάζετε υνοπνεύματα, γιατί με ένα μαλακό πανάκι μπορείτε να καθαρίσετε τις σακίδες του. Πολύ εύκολο στο λύσιμο του κουπιού, πολύ ωραίο στο χέρι, μεγάλη απλότητα στην ουσία, ούτε να παιδεύεστε για τις σχετικές ρυθμίσεις που θέλετε να κάνετε ανάλογα τον ατμοποιητή που βάζετε επάνω ή την μπαταρία σας. Θα ήθελα πολύ να ευχαριστήσω την ομάδα του Admistic για την ευκαιρία που μου δώσανε και κάνω και το πρώτο ελληνικό review. Όσοι θέλετε μπορείτε επίσης να πάτε στο κατάστημα, ακόμα και αυτοί που δεν είναι φαν του μηχανικού, να πάτε να το δείτε από κοντά. Είναι μεγάλη έκπληξη αυτό που έχουν κάνει τα παιδιά. Βέβαια μας επιφυλάσσουν και άλλες εκπλήξεις σχετικά με τον ατέρμον, οπότε έχετε το νου σας. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Όσοι θέλετε μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου για να βλέπετε σχετικά βίντεο. Για σχόλια, απορίες, ερωτήσεις, αντιρρήσεις, ό,τι άλλο θέλετε, μπορείτε να μπαίνετε στο vaporreviews.blogspot.gr και μέχρι την επόμενη φορά, καλά αρπνίσματα.